Καλημέρα σε όλους και καλό Πάσχα. Σήμερα θα ετοιμάσουμε μαζί μια πολύ ωραία και νόστιμη συνταγή. Πρόκειται για μια παραδοσιακή ρουμάνικη συνταγή, την οποία φτιάχνουμε πάντα το Πάσχα. Μια συνταγή που δεν πρέπει να λείπει από το πασχαλινό μας τραπέζι. Για τη συνταγή αυτή χρειαζόμαστε τα εξής υλικά. 6 ή 7 ομά αυγά, εξαρτάται από το μέγεθος του αρνιού. Έντερα, τα έντερα τα έχουμε εδώ. 1 ή 2 αντεριές από αρνί ή κατσίκα. Εντόστια. Εμείς έχουμε εδώ σηκώτη, πνεύμονες, καρδιά, γλώσσα, σπλήνα. Μπορείτε να βάλετε και λίγο κρέας από το αρνί επίσης. 1 μπόλια, σκεπή, αρνίσια ή κατσικίσια. Μετά έχουμε τα λαχανικά και τα χόρτα. 4 ματσάκια φρέσκα κρεμμυδάκια. 1 ή 2 ματσάκια, ένα ματσάκι σκόρδο φρέσκο πράσινο ή 2 ματσάκια σκόρδο φρέσκο πράσινο. 1 ματσάκι μαϊδανό, 1 ματσάκι άνηθο, αλάτι και πιπέρι για γεύση και λίγο λάδι. Στη συνέχεια θα περάσουμε και στην εκτέλεση. Πρώτα πρέπει να πλένουμε καλά τα εντόστια. Εμείς τα έχουμε βράσει ήδη. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Να σας πω έτσι αναλυτικά, στη συνέχεια παίρνουμε, μετά που τα πλένουμε, στη συνέχεια παίρνουμε μια βαθιά κατσαρόλα και βράζουμε με λίγο αλάτι τα εντόστια, τα οποία τα έχουμε κόψει σε κομμάτια. Εδώ είναι τα εντόστια που τα έχουμε ήδη βράσει. Επίσης μαζί μπορούμε να βράσουμε και λίγο αρνίσιο κρέας αν το θέλουμε, δεν είναι υποχρεωτικό. Ύστερα σε άλλη κατσαρόλα θα βράζουμε τα έντερα. Επίσης, εμείς τα έχουμε βράσει ήδη, χωρίς να προσθέτουμε όμως αλάτι. Αφού βράσουν, τα βγάζουμε και τα αφήνουμε για λίγο στην άκρη για να κρυώσουν και μετά τα κόβουμε σε κύβους και τα βάζουμε όλα σε ένα μπολ. Αφού τα έχουμε βράσει, όπως σας είπα νωρίτερα, τα κόβουμε σε κύβους ή σε μικρά κομμάτια. Αυτά είναι τα εντόστια που τα έχουμε βράσει. Στη συνέχεια, μετά που θα τελειώσουμε με τα εντόστια, θα πλένουμε καλά τα χόρτα και τα λαχανικά, τα φρέσκα κρεμμυδάκια, δηλαδή το σκόρδο, το άνηθο. Θα τα πλένουμε καλά και μετά θα ψιλοκόβουμε και στο τέλος θα προσθέτουμε στο μπολ στο οποίο βρίσκονται ήδη τα εντόστια. Θα τα προσθέτουμε στο μπολ που θα έχουμε ήδη αυτά τα εντόστια. Αλλά πρώτα πρέπει να τα κόψουμε όλα. Πρώτα κόβουμε το κρέας και τα εντόστια και μετά πλένουμε τα λαχανικά και μετά τα κόβουμε σε κύβους ή έτσι όπως τα κόψαμε εμείς. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Έχουμε ακόμα, αλλά σιγά σιγά θα γίνει καλή δουλειά. Κάτι πολύ σημαντικό, μετά που έχουμε κόψει τα λαχανικά, τα χόρτα και τα εντόστια, έχουμε και τα έντερα, να μην τα ξεχάσετε να τα ψιλοκόβετε. Ναι, σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, πολύ ωραία. Γιατί και αυτά θα προσθέσουμε. Κοιτάτε τι ωραία που είναι. Και μυρίζει. Πω. Δεν μπορώ να περιγράψω τη μυρωδιά. Μετά που έχουμε κόψει τα έντερα και τα εντόστια που τα έχουμε ψιλοκόψει, να καθαρίζουμε και τη γλώσσα του αρνιού. Βλέπετε, οπωσδήποτε πρέπει να το κάνουμε και μετά κόβουμε την γλώσσα. Εμείς έχουμε ακόμα δουλειά, αλλά σιγά σιγά θα τα καταφέρουμε.
Αυτή είναι η γλώσσα του αρνιού. Τώρα την κόβουμε. Τι ωραία που μυρίζουν όλα. Έχουμε ψιλοκόψει όλα τα χόρτα, τα λαχανικά, τα εντόστια. Τώρα προσθέτουμε τα αυγά, αλάτι, πιπέρι. Αυτό είναι το μείγμα και ανακατεύουμε συνεχώς. Κοιτάξτε πόσο όμορφα που είναι. Και η μυρωδιά είναι πολύ ωραία. Σίγουρα και η γεύση θα είναι πολύ ωραία. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Εμείς βάλαμε 7 αυγά περίπου. Ανακατεύουμε πολύ καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν όλα. Πολύ ωραία είναι. Μυρίζουν πολύ ωραία. Η εμφάνιση είναι τέλεια και η γεύση σίγουρα θα είναι πολύ ωραία. Μετά παίρνουμε ένα ταψί. Αυτό είναι το ταψί μας και το αλείφουμε με λίγο λάδι και στη συνέχεια θα απλώνουμε την μπόλια έτσι ώστε να σκεπάζουμε όλο το ταψί. Αυτό εδώ είναι το μείγμα και τώρα να απλώνουμε και την μπόλια. Αυτή είναι η μπόλια. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Αν δεν έχετε μια μεγάλη μπόλια, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 2. Έτσι ώστε να σκεπάζετε όλο το ταψί. Γιατί αυτό το μείγμα θα το βάλουμε εδώ στο ταψί. Θα δείτε στη συνέχεια τι εννοώ ακριβώς. Τώρα παίρνουμε το μπολ με το μείγμα και βάζουμε σιγά σιγά τα υλικά από το μπολ. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Έτσι. Έχουμε αφήσει λίγο μπόλια εδώ. Θα δείτε γιατί. Θα σκεπάσουμε μετά το μείγμα. Δηλαδή θα το τυλίξουμε το μείγμα. Συνεχίζουμε. Τι ωραία που είναι. Και σας λέω καταπληκτικό είναι. Αυτό το φαγητό, καταπληκτικό φαγητό. Και δεν είναι πολύ δύσκολη η συνταγή. Πρέπει μόνο λίγη προσοχή και να κάνετε υπομονή.
Κοιτάξτε, εμείς έχουμε τελειώσει, σχεδόν έχουμε τελειώσει. Αυτό είναι το μείγμα, αυτή εδώ είναι η μπόλια όπως σας είπα νωρίτερα. Και τώρα παίρνουμε την μπόλια έτσι και σκεπάζουμε όλο το μείγμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό βήμα. Με προσοχή και να μην κάνετε πολύ γρήγορα για να μην κοπεί. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Έτσι. Πράγματι σας λέω είναι υπέροχη συνταγή και πολύ νόστιμη. Αν θα κάνετε τη συνταγή μια φορά, μετά όλα θα πάνε μια χαρά και θα σας είναι εύκολο. Έτσι, σκεπάσαμε πολύ καλά για να μην βγει το μείγμα. Θα δείτε μετά θα πάει στο φούρνο το ταψί. Ωραία. Η μυρωδιά δεν μπορώ να την στείλω. Πολύ ωραία είναι. Τώρα προσθέτουμε λίγο λάδι από πάνω. Κάνουμε το σταυρό για να είναι πολύ καλό το φαγητό, για να μας βγει πολύ καλό. Και με τη βοήθεια του Θεού τώρα θα βάλουμε το ταψί στο φούρνο μέχρι να ροδίσει καλά, περίπου 20-30 λεπτά σε μέτρια φωτιά, και θα σας δείξω και το αποτέλεσμα σε λίγο. Κοιτάξτε, το ντρόπ μας είναι έτοιμο, μόλις το έχουμε βγάλει από το φούρνο. Μυρίζει πολύ ωραία, δείχνει πολύ ωραία. Καταπληκτικό φαγητό, καταπληκτική συνταγή. Σας λέω, πρέπει να το δοκιμάσετε το φαγητό αυτό. Ωραίο είναι. Το ντρόπ μας είναι έτοιμο, μόλις το έχουμε βγάλει από το φούρνο. Θα έπρεπε να το κόψουμε κρύο, αλλά για να σας δείξω το κόψαμε λίγο τώρα, γιατί αυτό το φαγητό σερβίρεται κρύο. Και στο τέλος το βάζουμε σε μια πιατέλα και σερβίρουμε. Σας ευχόμαστε καλή σας όρεξη και καλή Ανάσταση. Θα πάρω αυτό το κομμάτι να το δείτε πώς είναι. Πολύ ωραίο, πολύ νόστιμο. Καλή όρεξη να έχουμε και να δοκιμάσετε τη συνταγή οπωσδήποτε.